Αγαπημένοι μου φίλοι και συνδρομητές, γεια σας. Όμορφη μέρα σας εύχομαι. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Ζώδια 26, Αστρολογία, Αριθμολογία και Κάρτες Ταρό. Εγώ είμαι η Χριστίνα Λιλοπούλου, αστρολόγος, αριθμολόγος, αναλύτρια καρτών Ταρό, μεταφυσικός. Και τα βίντεο, αγαπημένοι μου, απευθύνονται πάντα σε ανήλικες, είναι άνω των 18. Είναι καθαρά συμβουλευτικού χαρακτήρα, δεν αποτελούν προσωπικές απαντήσεις σε τίποτα και επίσης δεν αντικαθιστούν ιατρικές και επαγγελματικές συμβουλές. Για προσωπικές αναλύσεις, οι πληροφορίες είναι ακριβώς από κάτω. Όλες οι αναλύσεις αποστέλλονται σε βίντεο. Όπως με βλέπετε, έτσι αποστέλλεται και το βίντεο που σας κάνω, με τα στοιχεία που θα μου στείλετε, έτσι και με τις πληροφορίες και με τις ερωτήσεις που θα μου στείλετε. Είναι με ερωτήσεις, παιδιά, δηλαδή άλλος θέλει μια ερώτηση, δηλαδή π.χ. αν θα έχω επανασύνδεση, άλλος θέλει δύο ερωτήσεις, π.χ. αν θα έχω επανασύνδεση, θα κάνω νέα σχέση, άλλος θέλει τρεις ερωτήσεις. Επίσης θα μπορούσαμε να πούμε και μία γενική ανάλυση. Να μην θέλετε απολύτως τίποτα από όλα αυτά, να δείτε μία γενική ανάλυση, έτσι. Αυτό περιλαμβάνεται στην μία ερώτηση. Απλά τα πράγματα. Εντάξει, παιδιά, που η μία ερώτηση είναι περίπου 15 λεπτά, να ξέρετε. Αν σας καλύπτει μία ερώτηση, τα 15 λεπτά, τι μπορούμε να δούμε μία γενική ανάλυση, Αν θέλετε μία πιο μεγάλη ανάλυση, πάμε στις δύο ερωτήσεις. Εντάξει, και να βάλουμε επιπλέον πληροφορίες για να δείτε κάποια πράγματα. Επίσης μπείτε ακριβώς από κάτω από κάθε βίντεο για ανάλυση με τράπουλα ντέστε μόνο ημέρα Παρασκευή σε βίντεο και κατόπιν συνεννόησης. Και επίσης τα βίντεο καθυστερούν πολλές φορές γιατί δεν προλαβαίνει να φορτώσει. Παιδιά, έτσι, δεν προλαβαίνει να φορτώσει. Είναι λογικό τόσα βίντεο καθημερινά που ανεβάζω και για το YouTube, ανεβάζω και για εσάς. Κάπου μπλοκάρει, κάπου μου το διαγράφουν, μία λέξη αν δεν πω σωστά. Γι' αυτό το λέω όλα αυτά από την αρχή, γιατί έχουν αλλάξει τα δεδομένα πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λοιπόν τις ερωτικές προβλέψεις των 12 ζωδίων για Σαββατοκύριακο 15 και 16 Ιουνίου του 2024. Ερωτικές προβλέψεις των 12 ζωδίων για το διάστημα 15 και 16 Ιουνίου του 2024, ερωτικές προβλέψεις των 12 ζωδίων σε πρώτο επίπεδο και σε δεύτερο επίπεδο επαγγελματικά, οικονομικά, εργασιακά, για τους κρυούς, για τους ταύρους, για τους διδύμους, για τους καρκίνους, για τους λέοντες, για τους παρθένους, για τους ζυγούς, για τους σκορπιούς, για τους τοξότες, για τους εγώκερους, για τους υδροχόους, πάλι σπαθιά βγάζουμε, και για τους ιχθύες 15 με 16 Ιουνίου του 2024, ερωτικές προβλέψεις σε πρώτο επίπεδο και σε δεύτερο επίπεδο επαγγελματικά, οικονομικά, εργασιακά. Πάλι σπαθιά βγάζουμε. Για να δούμε λίγο τις γενικές ενέργειες. Μάλιστα, εδώ δείχνει, παιδιά, και αρκετές επιστροφές από ό,τι βλέπω, με το 4 των ράβδων, που έχει σχέση και με συνεργάτες. Εδώ να επιστρέψει κάποιος συνεργάτης, κάποιος υπάλληλος στην ζωή σας. Εσείς να επιστρέψετε, να σκέφτεστε να επιστρέψετε σε κάποια εργασία. Και επίσης εδώ μιλάμε, έτσι, με το 4 των ράβδων σε αυτή την ταρό και για ερωτικά τρίγωνα, που σκέφτεστε κάποιοι να επιστρέψετε ή είστε ήδη σε ερωτικό τρίγωνο και έχει γίνει λοιπόν εδώ πέρα ή θα γίνει και συνάντηση από ό,τι βλέπω από κοντά. Έτσι, παιδιά, και κάποιες εδώ δείχνει μετά από κάποια συνάντηση φεύγετε εδώ, εντάξει, και αναμένετε γενικά και δεύτερη συνάντηση σε ώρα με ήλιο. Να και υδροχόου, η ενέργεια του υδροχόου. Εδώ δείχνει, παιδιά, δίλημμα μεταξύ έρωτα, μεταξύ σταθερότητας, μεταξύ χρημάτων, έρωτα, έτσι.
Επίσης εδώ σε εργασιακό επίπεδο ίσως πρέπει να συμβουλευτείτε για μια συνεργασία και για επένδυση χρημάτων κάποιον ειδικό. Στα ερωτικά σας, υδροχόος, δίδυμος, έρωτας με έναν υδροχό, με ένα δίδυμο, με ένα ταύρο, παρθένο, εγώκερο, και εδώ δείχνει επιλογή γενικά το τι θα κάνετε. Και επίσης εδώ εμπεριέχονται και ερωτικά τρίγωνα που από ό,τι βλέπω πρέπει να βάλετε. Κάποιος εδώ το κρύβει, ή εσείς το κρύβετε, κάποιοι σας το κρύβουν. Και με το 4 των ψηφών δείχνει λοιπόν ένα Σαββατοκύριακο, έτσι, που μπορεί να πάτε εδώ κάπου για ξεκούραση. Ξεκούραση λοιπόν εδώ και αποχή. Και από εκεί και ύστερα κάποιο πρόσωπο σκέφτεται να κάνει κάποια κίνηση ερωτική. Από εδώ πάλι αντιστέκεται, εσείς αντιστέκεστε, και εδώ δείχνει και κολλημένες καταστάσεις εδώ, και λίγο προσοχή με το 3 σπαθί, έτσι, λόγια κοφτερά και αποκαλύψεις με τον ερημίτη. Εντάξει παιδιά, από εδώ πιθανόν με τον βασιλιά των ψηφών να είναι και τα πράγματα μέσα στο Σαββατοκύριακο αρκετά δύσκολα. Ειδικά, ναι, μέσα στο Σαββατοκύριακο δεν χρειάζεται να σας πω. Λοιπόν, μόνο που εγώ δεν τα έχω βγάλει τα ζώδια. Οκ, θα τα βγάλω, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς το έχω σε συγκεκριμένο. Λοιπόν, πάμε να δούμε για Κρυό και για οροσκόπο Κρυό. Λοιπόν, αγαπημένοι μου Κρυοί, έχετε βγάλει την κάρτα του Μάγου, μεγάλη αρκάνα, πάρα πολλές επικοινωνίες, καινούριο πρόσωπο στη ζωή σας, διεκδικείτε γενικά ερωτικά την ζωή σας όπως τη θέλετε, διεκδικείτε θέσεις τελέχους, ίσως μη βιαστείτε και μη λειτουργήσετε παρορμητικά είτε σε κάποια καινούρια γνωριμία ή να διεκδικήσετε κάποιο πρόσωπο που υπάρχει ήδη στη ζωή σας, έτσι. Δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, κρυός, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο αυτό το διήμερο, και δείχνει λοιπόν εδώ μαγεία. Η μαγεία της στιγμής, αλλά ίσως να εμπεριέχονται και μαγικές ενέργειες, ή να κάνετε εσείς αυτό το διήμερο τα μαγικά σας για να προσεγγίσετε ερωτικά κάποιο πρόσωπο. Πάμε να δούμε για το ζώδιο του Ταύρου και για οροσκόπο Ταύρου. Αγαπημένα μου ταυράκια, αυτό το Σαββατοκύριακο έχετε βγάλει, εσείς το έχετε βγάλει τελικά αυτό το χαρτί που έβλεπα στους υδροχόους, στο ανακάτεμα, βγάζετε εδώ εγκεφαλική παγίδευση, το 8 των ξυφών. Αν δεν κάνω λάθος είναι είναι δίδυμο ενέργεια, που βγαίνει εδώ ότι κάτι θέλετε να προχωρήσετε, γιατί ο δίδυμος είναι μετά από εσάς, κάτι θέλετε να προχωρήσετε, κάτι θέλετε να κάνετε εδώ ερωτικά, αλλά βγάζετε εγκεφαλική παγίδευση. Θεωρώ από βραδινή ώρα και μετά θα βγείτε από αυτό. Ένας δίδυμος, ένας λέων, ένας σκορπιός πιθανόν να παίζει ρόλο στην ζωή σας. Έτσι, και προσέχετε γενικά εδώ τις παγίδες στα οικονομικά σας, και προσέξτε γενικά λοιπόν εδώ τα σεξουαλικά σας, αγαπημένοι μου Ταύροι, πιθανόν να χρειάζεστε και κάποιες ασκήσεις μανάρα για να ξεμπλοκάρετε ερωτικά. Τι είναι οι ασκήσεις μανάρα? Μπείτε λίγο στο διαδίκτυο να δείτε τι ακριβώς είναι και τι σημαίνει. Πάμε να δούμε για δίδυμο και για οροσκόπο δίδυμο αυτό το Σαββατοκύριακο. Αγαπημένα μου διδυμάκια, έχετε βγάλει λοιπόν εδώ αρκετά μοναχική κάρτα, το 9 των κυπέλων. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι η Άρης στους Ιχθύες, η Δία στους Ιχθύες. Δώστε μου λίγο να πάρω τον αστρολογικό μου χάρτη εδώ να δούμε. 9 των κυπέλων. Είναι Δία στους διδύμους, ναι, στους Ιχθύες. Πρώτη με 16 Μαρτίου. Δεν ξέρω εδώ τι γεγονότα γίνανε 1η με 16 Μαρτίου. Κάποιο πρόσωπο εδώ που σας απασχολεί σε σχέση με αυτά τα στοιχεία. Γενικά σαν κατάσταση βλέπετε και την κάρτα 9 των κυπέλων. Έτσι θέλετε να αποσυρθείτε αυτό το διήμερο
να σκεφτείτε κάποια πράγματα, εντάξει, και μετά να δείτε τι θα κάνετε, ή μέσα στο σπίτι ίσως εδώ να περάσετε καλά, γιατί βλέπετε στα παράθυρα, έτσι υπάρχουν παντού κύπελα, που πιθανόν εδώ και απόσυρση σε οικείο χώρο να περάσετε καλά. Ένας ιχθύς, ένας τοξότης, έτσι, ένας παρθένος, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο. Πάμε να δούμε για το ζώδιο του Καρκίνου και για οροσκόπο Καρκίνου αυτό το Σαββατοκύριακο. Αγαπημένοι μου Καρκίνοι, βγάζετε την κάρτα έτσι, το εγώ καιρο, μεγάλη αρκάνα, το ακριβώς απέναντι ζώδιο. Πιθανόν εδώ δείχνει ζήλια, αιμονές, θυμός, έρμεο σεξουαλικών παθών, κάποιος εγώ καιρος, κάποιος δίδυμος, κάποιος ιχθύς, κάποιος λέων, κάποιος τοξότης, κάποιος παρθένος, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο, έτσι, ίσως αρκετό ποτό, αρκετές καταχρήσεις, ουσίες πιθανόν, άνδρες καρκίνοι, οίκοι εδώ ανοχής, σεξουαλικά πειρασμοί πάνω σας, αποκαλύψεις, μπαράκια, ουσίες και τα λοιπά. Προσέξτε λίγο την εκμετάλλευση, αγαπημένοι μου Καρκίνοι, έτσι, πάνω στα επαγγελματικά σας. Προσέξτε να εργάζεστε χωρίς να είστε δηλωμένοι, τους εχθρούς, και προσέξτε γενικά το θυμό, τις αιμονές, τις εξαρτήσεις, και ίσως από την άλλη πλευρά είναι καλό να μπείτε αυτό το Σαββατοκύριακο έτσι σε απεξάρτηση από όλες τις πλευρές εδώ, και να βγείτε από μια κατάσταση θυματοποίησης και βγείτε εδώ από τον θυμό σας και τις αιμονές. Από την άλλη επίσης έντονη σεξουαλική δραστηριότητα που μπορεί να έχει σχέση και με κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο. Πάμε να δούμε, κοιτάξτε και το ζώδιο του εγώ καιρο, η Καρκίνη. Πάμε να δούμε για Λέων και για οροσκόπο Λέων. Πολύ αγαπημένα μου λιονταράκια που σας έχουμε και απέναντι. Λοιπόν, βγάζετε 6 των Ξυφών, Ερμής στον Υδροχόο, πάρα πολλές σκέψεις για ταξίδι, για αλλαγές, για διακοπή επικοινωνίας, θέλετε να φύγετε από κάποια σχέση, από κάποια κατάσταση, έχετε φύγει και το έχετε μετανιώσει, θέλετε να πείτε κάποια πράγματα και δεν μπορείτε να τα πείτε, τα έχετε πει και τα έχετε μετανιώσει, σκέψεις γενικά να φύγετε από κάτι που δεν σας εκφράζει, σκέψεις γενικά να επικοινωνήσετε με κάποιο άτομο που δεν επικοινωνείτε. Ερμή στον Υδροχόο, επικοινωνίες με φίλους, πιθανόν εδώ και χωρισμούς από φίλους για τους Λέοντες και για οροσκόπους Λέοντες αυτό το Σαββατοκύριακο, ξεκαθαρίσματα με φίλους, ξεκαθαρίσματα επειδή είναι το 6 των Ξυφών και εντάσεις που αφορά εργασιακό χώρο, να τσακωθείτε με κάποιο πρόσωπο και προσοχή λίγο να μην κάνετε κάποια παρορμητική ενέργεια και φύγετε από κάποια εργασία, να τσακωθείτε γενικά με τα άτομα στον εργασιακό σας χώρο, προσοχή λίγο λοιπόν εδώ στα νεύρα σας, λίγο τα θέματα υγείας που πρέπει να προσέχετε, λίγο το λόγο σας, γενικά λίγο τις απρόβλεπτες αντιδράσεις σας ή τις αντιδράσεις των άλλων που εδώ πιθανόν να χρειαστεί να μην βιαστείτε να κάνετε παρορμητικές ενέργειες. Σίγουρα ένας υδροχόος, έτσι και αλλιώς είμαστε απέναντι, ένας υδροχόος, ένας παρθένος, ένας δίδυμος, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο, προσοχή λίγο τις εντάσεις με τα παιδιά σας, ένα ταξίδι, κάποια επικοινωνία, γενικά και προσοχή γενικά εδώ στα υπόγεια χτυπήματα που ξέρετε τις αδυναμίες των άλλων και το κάνετε, οι άλλοι ξέρουν τις αδυναμίες σε εσάς και το κάνουν, ειδικά θέλω να προσέχετε στον εργασιακό σας χώρο, έτσι, ύπουλα χτυπήματα που πολύ πιθανό να σας βάλουν σε μπελάδες. Πάμε να δούμε για τους Παρθένους και για τους οροσκόπους Παρθένους.
Αγαπημένοι μου Παρθένοι, αυτό το Σαββατοκύριακο 15 και 16 Ιουνίου βγάζετε λοιπόν την κάρτα της Σελήνης, θέματα με τη μητέρα σας, θέματα με την ψυχολογία σας, πάλι εδώ θέματα με την υγεία σας, οι γυναίκες της υπόθεσης, θέματα με την έμεινο ρίση, προσοχή λίγο στα φαύλα ταξίδια εδώ που μπορεί να σας κάνει το μυαλό σας, νυχτερινές ώρες συναντήσεις, πιθανόν εδώ και κρυφές σχέσεις, καταστάσεις, μία σχέση, μία κατάσταση να βασίζεται σε ψέματα, εσείς να κοροϊδεύετε κάποιον, κάποιος να σας κοροϊδεύει, αποκαλύψεις ίσως ψεμάτων έτσι, και εχθρών σε εργασιακό χώρο, αλλά και αποκαλύψεις εχθρών σε προσωπικό επίπεδο. Ένας Ιχθύς, ένας Τοξότης, ένας Παρθένος, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο. Αγαπημένοι μου Παρθένοι και οροσκόποι Παρθένοι. Πάμε να δούμε λοιπόν για ζυγούς και για οροσκόπους ζυγούς. Πολύ αγαπημένα μου ζυγάκια, προσέξτε λίγο, έτσι, τις επιστροφές προσώπων, τις καινούριες γνωριμίες, εντάξει, δείχνει είστε έτοιμοι για καινούριες περιπέτειες, είστε έτοιμοι να επιστρέψετε σε κάποιο πρόσωπο επιστρέφει σε εσάς, έτσι, εδώ προσέξτε λίγο το χάος που μπορεί να σας δημιουργήσει κάποιο άτομο στην ζωή σας, απρόβλεπτες ερωτικές δραστηριότητες, προσοχή γενικά εδώ στις επιλογές που δεν σας ταιριάζουν, έτσι, κάποιος υδροχόος, κάποιος σκορπιός, κάποιος κρυός, κάποιος λέων, κάποιος ταύρος, κάποιος ζυγός, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο αυτό το διήμερο, προσοχή στα έξοδα αγαπημένοι μου ζυγοί, προσοχή γενικά έτσι στα ρίσκα και τις αποφάσεις που θα πάρετε. Και είναι και μεγάλη αρκάνα, απρόβλεπτα γεγονότα για τους ζυγούς και οροσκόπους ζυγούς, απρόβλεπτες επιστροφές, απρόβλεπτοι έρωτες, απρόβλεπτα έξοδα. Πάμε να δούμε για το ζώδιο έτσι, του Σκορπιού και για οροσκόπο Σκορπιού αυτό το Σαββατοκύριακο. Αγαπημένοι μου Σκορπιοί, βγάζετε την κάρτα εδώ το 4 των κυπέλιων, κλεισμένοι ίσως μέσα στο σπίτι, σελήνη στον καρκίνο, το ανικανοποίητο, υπάρχει κάποια σχέση, κάποια κατάσταση εδώ έτσι, αλλά δεν σας γεμίζει, υπάρχουν δύο κύπελα και υπάρχει και ένα κύπελο και μία κανάτα, που σημαίνει ίσως μέσα στο προσκήνιο να υπάρχουν τρία πρόσωπα, να υπάρχει και τρίτο πρόσωπο μέσα σε μία σχέση, μέσα σε μία κατάσταση στην ζωή σας, να υπάρχει και τρίτο πρόσωπο, να είστε το τρίτο πρόσωπο, έτσι, κάτι εδώ να είναι το διαφορετικό ή να ψάχνετε κάτι διαφορετικό, να υπάρχει ένα τρίτο πρόσωπο που να είναι διαφορετικό μέχρι τώρα με τα άτομα που έχετε γνωρίσει, έτσι, και εδώ να περιμένετε κάτι άλλο, κάτι εδώ δεν σας γεμίζει ενώ τα έχετε όλα, έτσι, θέλετε να φύγετε από κάποια κατάσταση, από κάποια σχέση, από κάποιον γάμο, από τη στασιμότητά σας, αλλά πολύ πιθανό να μην κάνετε και τίποτα. Εργασία από το σπίτι, πιθανόν εδώ Σαββατοκύριακο να είστε σπίτι κάποιοι Σκορπιοί, έτσι, θέματα με την οικογένεια, θέματα με κάποιον καρκίνο, θέματα εδώ με κάποιον κρυό, θέματα με τον νόμο, θέματα γενικά με ένστολο πρόσωπο, με τον πατέρα, με το αφεντικό σας, θέλω να προσέχετε, με κάποιον άλλον άντρα ή κάποια άλλη γυναίκα εδώ, που μπορεί να υπάρχουν και παράλληλες σχέσεις. Πάμε να δούμε για το Τοξότη και για οροσκόπο Τοξότη αυτό το Σαββατοκύριακο. Αγαπημένοι μου Τοξότες, που έχω και εγώ έτσι πολύ αστρία, τι θα μας βγάλει, μάλιστα. Βγαίνει ακόλουθος των ψηφών, δείχνει παρακολούθηση, δείχνει εγρήγορση, δείχνει ίσως κάποιες αποκαλύψεις μέσα από διαδίκτυο, μέσα από μηνύματα, έντονα νεύρα, έντονα εδώ πίσω από την πλάτη σας κουτσομπολιά που διαδίδονται, εσείς διαδίδετε ή παρακολουθείτε κάποιο πρόσωπο, κάποιος σας παρακολουθεί, κάποια καινούρια γνωριμία λοιπόν εδώ με διαφορά ηλικίας, αγαπημένοι μου Τοξότες και οροσκόποι Τοξότες, θέματα με τα παιδιά, θέματα εδώ μέσα από διαδίκτυο και αποκαλύψεις που δεν θα σας αρέσουν, έτσι κάποιος ένστολος άντρας που χειρίζεται μεταλλικά αντικείμενα, χειρίζεται έντονα το λόγο του, εσείς εδώ δείχνει είστε έντονοι για ξυφομαχία μέσα στο Σαββατοκύριακο. Δίδυμος, ζυγός, υδροχόος,
τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο αυτό το Σαββατοκύριακο. Δεν ξέρω παιδιά πώς μου ήρθε η ξυφομαχή. Πάμε να δούμε για εγώ καιρο και για οροσκόπο εγώ καιρο. Ωραίο σπορ ξυφομαχία. Φυσικά εγώ σαν υδροχόος μου αρέσει, έτσι, δεν το συζητώ, ξυφομαχία, τοξοβολία, καλλιτεχνικό πατινάζ, βασίλισσα του πάγου, υδροχόη. Καμία σχέση παιδιά, εντάξει, όμως μου αρέσει όντως ξυφομαχία, καλλιτεχνικό πατινάζ πάρα πολύ, ό,τι έχει σχέση με πάγο, ό,τι έχει σχέση με μεταλλικά αντικείμενα, ό,τι έχει σχέση με το λόγο επειδή έχω τοξότη πολύ, έχω και πολύ υδροχόο. Έτσι, όντως αντιπροσωπεύουν όλα αυτά. Για να δούμε λοιπόν τους εγώκερους και οροσκόπους εγώκερους. Βγάλετε μεγάλη αρκάνα, η κάρτα της κρίσης, μία ανάσταση ερωτική που περιμένετε, κάποιες αποφάσεις που περιμένετε, έναν καινούριο κύκλο, μία δεύτερη ευκαιρία, ανάσταση λοιπόν εδώ και αποκαλύψεις μυστικών, αγαπημένοι μου εγώκεροι και οροσκόπου εγώκεροι, ένας σκορπιός, ένας υδροχόος, ένας ταύρος, ένας ιχθύς, ένας παρθένος, ένας σκορπιός, ένας υδροχόος, ένας λέων, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο αυτό το διήμερο. Η κρίση δεν αφορά εσάς, αφορά λοιπόν εδώ την συμπαντική κρίση, αφορά κρίση γενικά από προηγούμενες πράξεις σας, που είτε θα υπάρξει απόλυτη ανταμοιβή αυτό το Σαββατοκύριακο, είτε θα υπάρξει λοιπόν εδώ, έτσι, τέλος κύκλου. Επίσης μία μετάθεση, κάποια θέματα λοιπόν εδώ με κάποιο πτυχίο, κάποια θέματα με κάποια εκπαίδευση, έτσι, και αναγγελίες που είτε εσείς θα κάνετε, θέματα λίγο με την υγεία σας, θέματα με τα χρήματά σας, θέματα γενικά με τις ηθικές αξίες, ο δεύτερος και ο ένετος οίκος, έτσι, εδώ στο προσκήνιο για τους εγώκερους και οροσκόπους εγώκερους, και κάποιες αποκαλύψεις, Πλούτονας στον υδροχόο, αγαπημένοι μου εγώκεροι, που μπορεί να τις δείτε αυτό το Σαββατοκύριακο ή να ανακαλύψουν άλλοι για εσάς που να σας βάλουν σε μπελάδες ή αντίστοιχα να σας απελευθερώσουν. Δεύτερη ευκαιρία με κάποιο πρόσωπο, αλλά και ερωτική ανάσταση ανεξάρτητα προσώπου. Πάμε να δούμε για υδροχόο και για οροσκόπο υδροχόου. Για να δούμε πολύ αγαπημένα μας και ταλαιπωρημένα μας υδροχοάκια, τι θα βγάλουμε. Πάλι καλά, δεν βγάλαμε ξύφι, βγάλαμε ράβδι όμως, βγάλαμε το 10 των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία Κρόνος στον τοξότη, που σημαίνει λοιπόν εδώ πολλές υποχωρήσεις πάνω στις προσωπικές σας σχέσεις, αγαπημένοι μου υδροχόοι, όλα τα βάρη στην πλάτη σας, θέματα με την υγεία σας το Σαββατοκύριακο, με την πλάτη, με τον αυχένα, λες πάλι να είμαι θέματα με τον αυχένα μου, δεν μπορώ παιδιά, έλεος. Θέματα με τον αυχένα μας, θέματα με την πλάτη, πάρα πολλές υποχρεώσεις, 10 των ράβδων, οικογενειακές υποχρεώσεις, όλα τα βάρη της οικογένειας πάνω σας. Ίσως εδώ δείχνει παιδιά, έτσι είναι ευκαιρία αυτό το Σαββατοκύριακο να αφήσετε λοιπόν και κάποια βάρη στους άλλους. Το 10 επίσης είναι και ξεφούσκωμα ερωτικό, τελείωσε ένας κύκλος ερωτικός με κάποιο πρόσωπο, και εδώ δείχνει παιδιά ή θα ξεκινήσετε έναν καινούριο κύκλο ή θα πάτε σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Ένας τοξότης, ένας εγώκερος, ένας ταύρος, ένας ιχθύς, ένας λέων, ένας δίδυμος, ένας καρκίνος, ένας κρυός, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο αυτό το Σαββατοκύριακο, αγαπημένοι μου υδροχόοι και οροσκόποι υδροχόοι. Πολλή εργασία, πιθανόν καθόλου ερωτική δραστηριότητα, πολλά βάρη, πολλές υποχωρήσεις εδώ και πολλή κούραση που πρέπει εδώ να την επικοινωνήσετε και να πείτε φτάνει, δεν μπορώ άλλο, τα παρατάω, ανέλαβε κι εσύ άντρα μου, δεν ξέρω, έτσι, κάποιες ευθύνες στα παιδιά σας, στον σύζυγο, γιατί εδώ σας βλέπω υποκατάρρευση, αγαπημένοι μου υδροχόοι, μέσα σε αυτά είμαι κι εγώ, φυσικά παιδιά. Κρόνος στον τοξότη, περιορισμός,
περιορίστε γενικά τοξότη ενέργεια. Να τα παίρνετε όλα από την πνευματική πλευρά και αφήστε λίγο και κάποιες ευθύνες στους άλλους και πολλές υποχωρήσεις που ίσως εδώ να καταρρεύσετε. Έτσι, και καθόλου ερωτικό θεωρώ εδώ το Σαββατοκύριακο, ότι βγαίνει πάρα πολύ κούραση. Πάμε να δούμε για ιχθύες και για οροσκόπους ιχθύες. Τελευταίο ζώδιο και καταϊδρωμένο, αλλά και το πιο σοφό, ανάλογα φυσικά, έτσι. Μάλιστα, αγαπημένοι μου ιχθύες, βγάζετε λοιπόν πόλεμο μέσα στο Σαββατοκύριακο, βγάζετε εδώ αδικία, βγάζετε εχθρότητα, νιώθετε ότι σας αδίκησαν, εσείς έχετε αδικήσει κάποιο πρόσωπο, νεύρα, επικοινωνίες, μηχανή, κάποιος δίδυμος εδώ που θα παίξει ρόλο, αλλά πάρα πολύ έντονη επικοινωνία, νεύρα, ζήλια, εχθρότητα, κατηγόριες, εσείς κατηγορείτε κάποιον, κάποιος σας κατηγορεί, έτσι, εδώ πάνω σε κάποια μετακίνηση, νεολαία, παιδιά, ίσως και κάποιος νεαρότερος σύντροφος, εδώ που να σας διεκδικεί ερωτικά, ένστολος άντρας, μηχανή πάνω του, χειρίζεται μεταλλικά αντικείμενα, έντονος ο λόγος του, να ασχολείται γενικά με το λόγο, δικηγόρος, δάσκαλος, μάρκετινγκ, δεν ξέρω, στρατιωτικός, γιατρός, αστυνομικός, μηχανή, ένστολος άνδρας που σας διεκδικεί. Αντίζηλος λοιπόν εδώ στα ερωτικά σας, αγαπημένοι μου ιχθύες, ή κάποια άλλη γυναίκα είναι αντίζηλος εδώ έτσι στα ερωτικά σας, ή εσείς ζηλεύετε, ή εδώ δείχνει βγάζατε λίγο μία τρέλα. Αυτό το Σαββατοκύριακο και προσοχή επίσης στα λόγια σας, αλλά και προσοχή έτσι, στους χωρισμούς για τους ιχθύες και για οροσκόπους ιχθύες. Επίσης εδώ αν έχετε κάποιο αγόρι, παιδί δηλαδή, αγαπημένοι μου ιχθύες, ίσως εδώ να τσακωθείτε, αν έχει μηχανή, μηχανάκι, να θέλει να πάει κάπου, έτσι, και εδώ να ανησυχείτε πάρα πολύ και να σας βγάζει όλη αυτή η κατάσταση μία τρέλα. Αυτά λοιπόν αγαπημένα μου ζωδιάκια για αυτό το πολύ περίεργο διήμερο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, like, εγγραφή, σχόλιο, κοινοποιήστε τα βίντεο, μπορεί κάποιο άτομο έτσι να υπάρξει μέσα από αυτά τα βίντεο κάτι που να ταυτίζεται, κάτι που να βοηθηθεί μέσα από την αριθμολογία, μέσα από την αστρολογία, έτσι, με κάποια άλλη οπτική που θα δει κάποια πράγματα, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ανεξάρτητα αν θα κάνει κάποιος πρόβλεψη ή δεν θα κάνει, μπορεί και μέσα από τα βίντεο έτσι να ωφεληθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας, για τη μητέρα μου, να είστε πάντα καλά. Όπως σας έχω πει και σε άλλο βίντεο, όλα είναι στο χέρι του Θεού και στο χέρι των γιατρών. Αυτά που ήταν να κάνω εγώ σαν το παιδί της, κάνω το καλύτερο. Και από εκεί και ύστερα, παιδιά, είναι καθαρά θέλημα Θεού, θέλημα οργανισμού και θέλημα και αυτό που είναι να το κάνουν οι γιατροί θα το κάνουν. Οι μεγάλοι άνθρωποι και γενικά η γενιά του 1940 με ένα χρόνο στο Λέοντα, έτσι, και έναν Πλούτονα απέναντι εδώ στον υδροχόο, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Αλλά επίσης είναι και αρκετά σκληραγωγημένες και ταλαιπωρημένες γενναίες που ελπίζω και εύχομαι να αντέξουν όλα αυτά και να ξεπεραστεί με τη βοήθεια του Θεού πάντα. Ξέρει ο Θεούλης καλύτερα έτσι τι είναι για κάθε έναν από εμάς. Άρα λοιπόν να μην γογγίζουμε, είτε μας έρχονται στραβά, να χαιρόμαστε και με τα στραβά, να χαιρόμαστε και με τα καλά. Έτσι είναι η ζωή, είναι με τα πάνω της, είναι με τα κάτω της, ανεξάρτητα από ποια πλευρά θέλεις να την δεις και πόσο πολύ θες να προσπαθήσεις να βγεις από αυτήν τη δύσκολη πλευρά. Το καλό με εμάς τους υδροχόους είναι επειδή βλέπουμε πάρα πολλά πράγματα εγκεφαλικά, έτσι, και είμαστε αρκετά μπροστά από την εποχή μας, παρόλο που μας κατηγορούν και μας κατακρίνουν. Αυτό μας βοηθάει να προχωράμε μπροστά, αλλά πολλές φορές μας κάνει να χάνουμε το παρόν. Γιατί πάντα κοιτάμε μπροστά το μέλλον και πολλές φορές χάνουμε την ουσία του παρόντος. Αυτό θέλει λίγο προσαρμογή για τους υδροχόους. Αλλά φυσικά με έναν Πλούτονα στον υδροχόο θα δούμε και το παρόν με άλλη οπτική, θέλοντας και μη.
και θα προσαρμοστούμε πρώτα στο παρόν και μετά στο μέλλον. Αυτό είναι το καλό του Πλούτονα. Εντάξει παιδιά, που αν και μπορεί να μην μας αρέσει, πρέπει να συμβιβαστούμε και όχι μόνο εμείς και τα απέναντι ζώδια. Οι πολύ αγαπημένοι μας λέοντες που ταιριάζουμε πάρα πολύ παιδιά και σαν φίλοι και σαν οικογενειακά πρόσωπα και σαν σύζυγοι και σαν εραστές κτλ. Τα απέναντι ζώδια συμπληρώνουν ο ένας τον άλλον, αλλά είναι το πρόβλημα του, είναι και πάρα πολύ ανταγωνιστικά, εκεί το χάνουν πολλές φορές. Όταν καταφέρουν να βρουν αυτή την ισορροπία και να μην ανταγωνίζεται ο ένας τον άλλον, τα απέναντι ζώδια κάνουν πολύ μακροχρόνιες σχέσεις αλλά και γάμοι. Θα δείτε λοιπόν ότι οι περισσότεροι γάμοι, που είναι και πάρα πολλά χρόνια, είναι με τα απέναντι ζώδια. Κρυός, Ζυγός, Λέων, Υδροχόος, Αιγόκερος, Καρκίνος, Ταύρος, Σκορπιός, Δίδυμος, Τοξότης, παιδιά, Ιχθύς, Παρθένος, αυτά, έτσι πάει. Αλλά υπάρχουν όμως και πολλοί χωρισμοί και πολλές εντάσεις, γιατί δεν μπορούν να τα βρούνε εύκολα και να κρατηθεί αυτή η ισορροπία από τα απέναντι ζώδια, γιατί λειτουργούν ανταγωνιστικά. Εκεί είναι το κλειδί λοιπόν για εσάς που έχετε ένα σύντροφο που είναι ακριβώς απέναντι. Μην τον ανταγωνίζεστε για να μπορέσει να υπάρχει ισορροπία. Φυσικά να συγκλίνουν και άλλες όψεις μέσα σε έναν αστρολογικό χάρτη για να υπάρχει μια ωραία συναστρία. Να κοιτάτε και τον Χείρονα που έχει ο σύντροφός σας, τι ρόλο παίζει με την Αφροδίτη του. Ο Χείρονας ο δικός σας με τη δική του Αφροδίτη. Είναι ωραίο να είναι απέναντι, έτσι παιδιά, για να υπάρχει έλξη, αλλά και είναι ωραίο να είναι και τετράγωνο. Τα τετράγωνα γενικά σε ένα χάρτη, πέρα από τις δυσκολίες, δηλώνουν και ερωτική έλξη και οι αντιθέσεις. Ανάλογα φυσικά σε ποιον πλανήτη μιλάμε. Τέλος πάντων είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία που άλλοι την πιστεύουν, άλλοι δεν την πιστεύουν. Ο καθένας σεβαστές οι απόψεις. Αυτά αγαπημένοι μου, για να μην παρακλίνουμε από το θέμα.